Οι ενσαρκωμένες μονάδες υλοποιούν το κάρμα του πλανητικού μας λόγου στο ηλιακό σύστημα, εξωτερικεύοντας τον επταπλό σκοπό της θεότητας στο κοσμικό φυσικό πεδίο. Με αυτόν τον τρόπο, οι ενέργειες της Σαμπάλα κατέρχονται στο νοητικό, αστρικό και φυσικό πεδίο της ανθρωπότητας. Σαμπάλα και ανθρωπότητα αλληλεπιδρούν. Ο πρώτος σκοπός της θεότητας σχετίζεται με το λογοϊκό πεδίο, η θέληση για μοίηση. Το συνθέτουν τρεις μονάδες. Μία μονάδα δύναμης που ενσαρκώνεται στον κρυό, μία μονάδα αγάπης που ενσαρκώνεται στο λέοντα και μία μονάδα δραστηριότητας που ενσαρκώνεται στον εγώκερο. Ο ουρανός του κρύου επιτρέπει την έλευση και την κάθοδο των κοσμικών ενεργειών στο κοσμικό φυσικό πεδίο και τις οργανώνει. Τις προβάλλει στο ηλιακό σύστημα, στο πλανητικό σύστημα και στα τρία πεδία της αντικειμενικότητας. Κατέρχεται στο ατμικό, στο τρίτο πεδίο, στο πεδίο του Μπράχμα και συναντά το ζυγό. Τα πάντα οργανώνονται βάσει κοσμικών νόμων, με ρυθμό, τάξη και ισορροπία. Συνεχίζει στο νοητικό πεδίο μέσω του υδροχώου. Εκφράζονται αυτές οι κοσμικές ενέργειες μέσω ιδεών και σκέψεων. Στο τέλος καταλήγει στον ουρανό του κρυού της 7ης μονάδας δύναμης στον 7ο σκοπό της θεότητας. Με αυτόν τον τρόπο ο κρυός, ο ζυγός και η υδροχόος σχετίζονται μεταξύ τους. Η θέληση του κρυού εφαρμόζεται με ισορροπία, με ρυθμό, με ακρίβεια στην υδροχοϊκή εποχή μέσω ορθών ανθρώπινων σχέσεων. Οι κοσμικές ενέργειες μέσω του ερμή του κρυού κατέρχονται στο μοναδιαίο πεδίο όπου συναντάνε τον Δίδυμο και την Παρθένο. Οι τρεις αστερισμοί από το λογοϊκό και το μοναδιαίο πεδίο κατέρχονται στο βουδικό και συναντάνε τον ιεραρχικό κυβερνήτη του Σκορπιού της τέταρτης δημιουργικής ιεραρχίας. Από εκεί προβάλλουν μέσα στον πλανητικό ένικο, στην πλανητική προσωπικότητα, το βουδικό, το νοητικό, το αστρικό και το φυσικό πεδίο. Ο ερμής του κρυού, μαζί με τον ερμή των διδήμων, συνδέει το λογοϊκό με το μοναδιαίο πεδίο, που τα δύο πεδία είναι υπεύθυνα για τη δημιουργία των γενών. Τα δύο πεδία, μέσω της Παρθένου των ενσαρκωμένων μονάδων, προβάλλουν μέσα στην ανθρώπινη φυλή, στην τέταρτη δημιουργική ιεραρχία. Με αυτόν τον τρόπο, τα νέα χαρακτηριστικά γνωρίσματα κάθε νέας υποφυλής, στην εποχή που διανύεται, ενσωματώνονται με αποτέλεσμα η ανθρωπότητα να λαμβάνει πλανητική μοίηση. Στη συνέχεια έχουμε τον Άρη του κρυού. Ο Άρης οργανώνει τα 6 κατώτερα πεδία, από το μοναδιαίο μέχρι το φυσικό. Ο εξάκτηνος αστέρας της Σαμπάλας μέχρι την ανθρωπότητα αποκαλύπτεται, δηλαδή το ιερό δισκοπότηρο στο κοσμικό φυσικό πεδίο. Από εκεί οι ενέργειες κατέρχονται στο βουδικό μέσω του Άρη του Σκορπιού και του Άρη του Τοξότη. Οι δύο μαζί ευθυγραμμίζουν την πλανητική προσωπικότητα. Ο Άρης από το πεδίο του βουδικό προβάλλει τις κοσμικές ενέργειες στη Σαμπάλα μέσα στους ομίλους και στις ομάδες ψυχών. Στο αστρικό σώμα εμπνέει εκείνο το σπινθήρα της επιθυμίας για ενότητας και στο φυσικό πεδίο οργανώνει τις ορθές ανθρώπινες σχέσεις μέσω της θέλησης του κρυού. Συνεχίζουμε με την μονάδα αγάπης που ενσαρκώνεται στο Λέοντα. Ο Λέοντας αποκαλύπτει και επιτρέπει την είσοδο του Σύριου μέσα στο κοσμικό φυσικό πεδίο. Συναντάμε επίσης στο Λέοντα και στο 5ο πεδίο, στο νοητικό. Με αυτόν τον τρόπο η ιεραρχία, η μεγάλη στοά του Σύριου με τη στοά των διδασκάλων στο νοητικό πεδίο συγχρονίζονται. Δηλαδή, η τρίτη με την πέμπτη μοίηση αλληλεπιδρούν. Δηλαδή, μέσα στο νοητικό πεδίο η πέμπτη μοίηση πλέον κατανοείται με σαφήνεια και διάκριση. Έχουμε μια μονάδα δραστηριότητας στον εγώκερο.
ο οποίος επηρεάζεται από την Αφροδίτη και τον Κρόνο. Η Αφροδίτη φέρνει τη λογοϊκή αρχή της αγάπης ως πέμπτος σκοπός της θεότητας στο λογοϊκό πεδίο και δια του Κρόνου αυτός ο σκοπός της αγάπης προβάλλει σε όλο το κοσμικό φυσικό πεδίο, γιατί συναντάμε τον εγώκυρο και στο ατμικό και στο νοητικό ως 10η δημιουργική ιεραρχία και στο φυσικό πεδίο. Η κάθοδος του πνεύματος μέσα στην ύλη πραγματώνεται. Στην υδροχοϊκή εποχή που διανύουμε είναι πολύ σημαντικός ο εγώκυρος, καθώς η τρίτη και η πέμπτη ακτίνα που αποκαλύπτουν την καρμική σχέση της Αφροδίτης με της γης μας στο ηλιακό σύστημα, έχει σημασία γιατί στην υδροχοϊκή εποχή ο υδροχόος συνθέτει την τρίτη και την πέμπτη ακτίνα ως τρίτη ενέργεια του νοητικού πεδίου και πέμπτη ακτίνα της ρατζασικής φύσης του νοητικού πεδίου. Ταυτόχρονα, ο υδροχόος συνδέει από κάτω προς τα πάνω το τρίτο πεδίο και από πάνω προς τα κάτω το πέμπτο πεδίο. Αποτελεί έναν συγχρονισμό μεταξύ υδροχόου και εγώκερου για να ενσωματωθούν οι 7 αρίσοι μέσα στην ανθρώπινη φυλή.